και να μαθαίνουν οι νέοι. Η τσερέπα είναι ένας τρόπος ψησίματος φαγητού και σαν έθιμο, σύμφωνα με τις αφηγήσεις των παλαιότερων, μας προκύπτει ως εξής. Οι κάτοικοι του χωριού μας ήταν και είναι κυρίως κτηνοτρόφοι. Τον Μάιο ανέβαζαν τα κοπάδια τους από τα κυμαδιά στα βουνά και συνήθιζαν της αναλήψεως να σπάζουν στη στάνη ένα λιάνομα, δηλαδή ένα αρνί ή ένα κατσίκι. Και αυτό γινόταν για να γιορταστεί η ημέρα και για την υγεία των ανθρώπων και των ζώων και για την καλή σοδιά. Στη συνέχεια, το σφάγιο αυτό το έψιναν στη στάνη σε τσερέπα και ακολουθούσε φαγοπότη και παραδοσιακό γλέντι μεταξύ φίλων, συγγενών και γειτόνων. Η ίδια διαδικασία γινόταν και όταν γινόταν το κούρεμα των ζώων του κοπαδιού. Δηλαδή πάλι έψιναν στη στάνη. Και αυτό εξακολουθεί να ισχύει μέχρι και σήμερα από τους ελάχιστους αναπομείνοντες κτηνοτρόφους στο χωριό μας. Για να πραγματοποιηθούν αυτές οι εκδηλώσεις απαιτούνται κόποι και προσφορά εθελοντικής εργασίας, καθώς επίσης και προσφορές ειδών για την εστίαση. Εμείς αισθανόμαστε την ανάγκη να ευχαριστήσουμε όλους όσους συνέβαλαν στην πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης και ειδικά τον Δήμο Ερημάντου, τους κατοίκους του χωριού που βοήθησαν για το στήσιμο αυτής της εκδήλωσης, όσους προσέφεραν για το φαγητό, τις κυρίες για τις σπίτες, τον πρόεδρο και τα μέλη του χορευτικού της Καλαμδρίτσας, οι οποίοι θα χορεύουν παραδοσιακούς χορούς για εσάς. Yeah.
θα σου το πω. Δεν αρέσω να το έχω άλλο μυστικό. Δεν ξέρω τι μου στέλνει. Moni su